Λοιπόν, σας ευχαριστώ για την πρόσκληση και μην με κακοχαρακτηρίζετε που είμαι έτσι λίγο αφηρημένος. Λοιπόν, πρόκειται για ένα θέμα που πολλές φορές αντιμετωπίζεται στη δημόσια συζήτηση με έναν τρόπο τεχνικό, χωρίς να αναδεικνύεται πραγματικά η πολιτική του επίπτωση και η αλλαγή που επιφέρει στην κοινωνία. Πολλοί και διάφοροι το αντιμετωπίζουν σαν να είναι μια αφετηρία για να κάνουν μια διατριβή. Διάφοροι κάνουν διατριβές για ενταξική πάλι ή για διάφορα ζητήματα και τελικά κατέληξαν εκεί που κατέληξαν. Όλοι αυτοί οι σοφολογιότατοι. Λοιπόν, επομένως είναι πάρα πολύ σημαντικό, τρομερά σημαντικό, το να κατανοήσουμε ορισμένα πράγματα και να τα έχουμε έτσι με σαφήνεια στο νου μας για το τι προετοιμάζεται από όλη αυτή τη διαδικασία. Λοιπόν, εγώ αφετηριακά διάλεξα ένα ποίημα του Καβάφη για το θέμα, δεν ξέρω αν το έχετε υπόψη, το οποίο είναι τα τείχη. Και όπου λέει ο Καβάφης στο ποίημα αυτό, δεν άκουσα ποτέ κρότο τιστών ή ήχων, ανεπαισθήτως με έκλεισαν από τον κόσμο έξω. Η μυστικότητα η οποία περιέβαλε όλη την αφετηριακή διαδικασία για τις ΤΥΠ και όλες αυτές τις συναφείς συμφωνίες ήταν κάτι το απίστευτο. Θα σας πω κάτι και σας παρακαλώ πολύ να μην το εκλέβετε ως διαφήμιση προσώπου. Στην Ελλάδα, ο πρώτος ο οποίος το πήρε χαμπάρι ότι γίνεται μία μεγάλη συνωμοτική συνάντηση Αμερικανών και Ευρωπαίων αξιωματούχων ήταν ο Κρήτον Αρσένης, βουλευτής του Πασόκ, τον ευρωβουλευτής του Πασόκ και στη συνέχεια ανεξάρτητος ευρωβουλευτής, ο οποίος είπε ότι εδώ γίνεται κάτι από ακριτομηθείες, ας πούμε, τον άλλον, άκουσε κάτι και αυτό, ας πούμε, κρατούσε τουλάχιστον 2 χρόνια. Ουδής είχε πάρει χαμπάρι οτιδήποτε. Οι συναντήσεις γίνονταν με αυστηρή μυστικότητα και η μυστικότητα αυτή στη συνέχεια μεταφέρθηκε όλη αυτή η τακτική της συνωμοτικής διαχείρισης θεμάτων μεταφέρθηκε στη συνέχεια σε επόμενα βήματα για τα οποία θα σας πω διάφορα πράγματα. Λοιπόν, είχαμε μια καταπληκτική περίπτωση μιας διεθνούς πλεκτάνης η οποία έχει μοναδικές διαστάσεις στην ιστορία. Δηλαδή και η Ιερά Συμμαχία του 1815 και η Συνθήκη της Γιάλτας το 1943 και διάφορες τέτοιες ρυθμίσεις οι οποίες αφορούσαν την τύχη πληθυσμών κτλ. Δεν είχαν αυτό το στοιχείο της συστηματικής και οργανωμένης πλεκτάνης. Εγώ αυτά τα οποία, ας πούμε, απέκτησα με το διάβασμα και την παρακολούθηση διαφόρων γεγονότων και με την αναφορά από τον Αρσένη και μετέπειτα από τον Κολυμπλή που είναι τώρα, όπως ξέρετε, υπουργός του Πασόκ, από τον Τόλιο που έγραψε και διάφορους άλλους αναλυτές του συστήματος, τον Πηδόρα και τον Κοτσακά, κατάλαβα ότι είχαμε μια νέα μεθόδευση, η οποία ήταν παραπληροφόρηση είτε δια της υγιής, είτε δια της υπερπληροφόρησης. Δηλαδή, όπως ένας που πάει να πει νερό από μια πηγή, και αυτή η εποχή η πηγή δεν του δίνει νερό με ορισμένο ρυθμό παροχής, αλλά πετάει ένα πίνακα ισχυρό, από τον οποίο είναι αδύνατο να πάρει, να πάρει νερό. Και το ίδιο, ας πούμε, γινόταν στην προηγούμενη περίπτωση. Δηλαδή, μια παραπληροφόρηση με τον καταιγισμό πληροφοριών, οι οποίες βέβαια δεν είχαν καμία συμμετοχή μεταξύ τους και ήταν έτσι δομημένες ώστε να μην είναι κατανοήσιμες. Λοιπόν, πρόκειται για μια περίπτωση από προσανατολισμό της κοινωνίας που έχει το χαρακτήρα ψηλών γραμμάτων και επίσης πρόκειται για κάτι το οποίο θα το λέγαμε κεραυνοβόλο πόλεμο. Blitzkrieg ήταν το όνομά του στα γερμανικά, ήταν η πρακτική του Χίτλερ, ο οποίος με αυτόν τον κεραυνοβόλο πόλεμο γονάτισε διάφορες δυνάμεις. Εδώ στην Ελλάδα τον έφερε στην επικαιρότητα ο Πάγκαλος,
σχολιάζοντας μια κίνηση που είχε κάνει ο Βενιζέλος στα ισοκομματικά του Πασόκ. Αλλά θεωρώ, ας πούμε, ότι αυτός ο όρος πραγματικά δηλώνει μια νέα στάση της νέας τάξης. Δηλαδή, πριν να οριμάσουν οποιασδήποτε συνθήκες, πριν να γίνει δημοκρατικός διάλογος, πριν να κατανοήσει η κοινωνία περί τίνος πρόκειται, προχωράμε, ας πούμε, στη λήψη αποφάσεων, οι οποίες βέβαια σε πολύ μεγάλο βαθμό δεν κατανοούνται και πολύ περισσότερο οι συνέπειες τους παραγνωρίζουν τις παραγωγές. Υπάρχει, ας πούμε, έτσι μια ενδιαφέρουσα κολεξιόν δηλώσεων που έχουν κάνει διάφοροι αξιωματικοί της Ευρωπαϊκής Ένωσης των 28 χωρών, οι οποίοι παρά κάθε αισιοδόηση εκπροσωπούσαν τη χώρα τους, δηλαδή αυθαίρετα, δηλαδή παράνομα, αν το θέλετε, στη διαπραγμάτευση αυτή τη γράμμα της ΗΠΑ και του Καναδά. Λοιπόν, υπάρχει μια πολύ μεγάλη κολεξιόν από αυτά τα που έχουν δηλώσει, με κορυφαίο κάτι το οποίο έλεγε ο πρώην Επίτροπος Εμπορίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ο οποίος έλεγε ότι η συνθήκη της Λισαβόνας του 2007, που επιχειρήθηκε και πέρασε σε μεγάλο βαθμό ως νέο συνταγματικό κείμενο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ήταν υπόδειγμα επιτυχημένης ρύθμισης. Γιατί ήταν δυσανάγνωστη και ασαφής. Λοιπόν, τον 2 Ιούλιο του 2013, ο διαπραγματευτής για την Transatlantic Trade and Investment Partnership, TTIP, θα την πούμε, Διατλαντική Συμφωνία Συναλλαγών, ας πούμε, για τον οργανισμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ο Ιγνάθιο Γκαρθία, εκπροσωπούσε την Ευρωπαϊκή Ένωση, έστειλε μια επιστολή στον Αμερικανό ομολογό του, ο οποίος έκανε την άλλη δουλειά από την άλλη πλευρά του Ατλαντικού, και του είπε ότι επιβεβαίωνε πως η Κομισιόν, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, θα εμποδίσει την πρόσβαση των πολιτών σε όλα τα έγγραφα για τη διαπραγμάτευση ή για την μεταξέλιξη της TTIP, και όλα αυτά μπορεί να θεωρηθούν και να μείνουν απόλυτα τα επόμενα 30 χρόνια. Λοιπόν, ξέρουμε αυτές τις λεπτομέρειες, γιατί δεν είναι λεπτομέρειες, είναι πάρα πολύ σημαντικές. Θυμίζω την περίπτωση του Καστοριάδη, ο οποίος σε ένα βιβλίο του, το οποίο έχει ξεχαστεί, το οποίο ήταν το περιεχόμενο του σοσιαλισμού, όπου χάραζε διάφορες κατευθύνσεις πώς μπορεί να αυτοδιοικηθεί μια κοινωνία. Σαν ένα από τους πρώτους όρους, έβαζε το θέμα της διαφάνειας. Μπορεί να υπάρχει διαφάνεια, μπορεί να υπάρχει, ας πούμε, γνώση των επιλογών. Οι επιλογές αυτές είναι νόθες, είναι άστοχες, εκ προημίου, από χέρι. Ορισμένα χαρακτηριστικά δείγματα των επιλογών, για τις οποίες κλήθηκαν να απαντήσουν οι λαοί ή οι εκπρόσωποι μερικές φορές, είναι η συνθήκη του Μάστριχτ, η οποία αποτελείται από 42.000 λέξεις. Τώρα, 42.000 λέξεις, δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε, ένα μισόλυμα 40.000 λέξεις ήδη είναι ένα μεγάλο μισόλυμα. Αλλά φανταστείτε 42.000 λέξεις, οι οποίες βρήθουν από ερμηνευτικά ζητήματα, οι οποίες πρέπει να κατανοηθούν παράγραφο προς παράγραφο και εδάφιο προς εδάφιο. Έτσι. Λοιπόν, και η οποία συνθήκη του Μάστριχτ ομολογημένα ψηφίστηκε στην ελληνική βουλή χωρίς να έχει μια βαστή από τους βουλευτές. Ένα άλλο είναι το σχέδιο Ανάν για την Κύπρο, που αποτελεί από 36.000 λέξεις, και ενδεχομένως το πιο οργιαστικό από όλα ήταν οι 700 σελίδες του δεύτερου μνημονίου, οι οποίες τέθηκαν υπόψη των βουλευτών 20 ώρες πριν από την ψηφοφορία. Μέσα αυτές τις 20 ώρες έπρεπε να διαβάσουν το κείμενο, να καταλάβουν το κείμενο, να κάνουν σχόλια στο κείμενο και να κοιμηθούν. Λοιπόν, ήταν το βράδυ μέχρι το μεσημέρι της άλλης ημέρας. Λοιπόν, τα βέλη βέβαια εναντίον αυτής της διατλαντικής συμφωνίας, παρά το γεγονός ότι και ο Ομπάμα, ξέρετε, αυτός ο κομψός πρόεδρος των ΗΠΑ, με τους καλούς τρόπους κτλ., σκόπευε να επιβάλλει στην διεθνή κοινωνία το 2015. Αλλά τελικά δεν βγήκε αυτή η κατάσταση και τρενάνε για διάφορους λόγους που θα δούμε παρακάτω. Ακόμη και αξιωματούχοι του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών προειδοποιούσαν για τους κινδύνους που κρύβονται πίσω από μια τέτοια συμφωνία. Μάλιστα, ένας ο Άλφρεντ Ζάγερς έλεγε ότι δεν επιθυμούμε ένα δυστοπικό μέλλον όπου οι επιχειρήσεις
και όχι οι δημοκρατικά εκλεγμένες κυβερνήσεις θα λαμβάνουν τις αποφάσεις. Λοιπόν, τώρα αυτό το δημοκρατικά εκλεγμένες κυβερνήσεις βάλτε του αστερίσκους, βάλτε του φορτώστε το με επιφυλάξεις. Τι παρά τη δημοκρατική κυβέρνηση, παρά τη δημοκρατία σε αυτά τα πλαίσια. Όμως, αν το δει κάποιος δικαιωματικά, ας πούμε, από βάση δικαιωμάτων, κατανοεί πλήρως ότι έχουμε μία ακόμη συρρήκνωση αυτών των όπλων δικαιωμάτων υπάρχουν σε ένα τέτοιο πλαίσιο και μετατροπή, ας πούμε, των κυβερνήσεων σε οικονομικές κυβερνήσεις. Αυτό έχει βέβαια σαν αποτέλεσμα να δημιουργηθούν κινήματα. Στην Ελλάδα υπάρχουν ήδη 40 οργανισμούς της αυτοδιοίκησης, οι οποίοι εκφέρουν αντιρρήσεις στην TTIP και άλλες ανάμειες σε άλλες χώρες. Τώρα, το εγχείρημα αυτό, θεωρητικά τουλάχιστον, βασίστηκε σε μια έρευνα που έκανε ένα βρετανικό think tank, μια δεξαμενή σκέψη, ας πούμε, και η έρευνα αυτή είχε πρωτίστως αναφορά στα ζητήματα της οικονομικής πολιτικής. Λοιπόν, τα αποτελέσματα της έρευνας δημοσιοποιήθηκαν τον Μάρτιο του 2013 και πανηγυρικά ανέφεραν ότι η διατλαντική πολιτική συνεργασία θα ελαχιστοποιήσει τους δασμούς και θα εξισορροπήσει τους ρυθμιστικούς κανόνες που ισχύουν και στις δύο όχθες του Ατλαντικού. Αυτό πρέπει να κρατηθεί, οι ρυθμιστικοί κανόνες. Η ελαχιστοποίηση των δασμών, συν και οι ρυθμιστικοί κανόνες, θα φέρει, λέει, αύξηση του ΑΕΠ της Ευρωπαϊκής Ένωσης κατά 0,5% και το ΑΕΠ των ΗΠΑ 0,4%. Και επειδή αυτές οι αυξήσεις, όπως καταλαβαίνετε, γίνονται κατανοητές και αποκτούν νόημα μόνο αν τοποθετηθούν μέσα στον χρόνο, η αύξηση του 0,5 και του 0,4 προβλέπουν για το 2027. Δηλαδή ήταν ασήμαντες, μηδαμινές. Γιατί στην πραγματικότητα οι δασμοί έχουν μειωθεί και σε αυτά και στους δύο πόλους αυτού του συστήματος και ταυτόχρονα απομένει η εξισορρόπηση των ρυθμιστικών κανόνων. Και βέβαια παράλληλα με αυτό την ασηματολογία η οποία κοινοποιήθηκε έτσι ευρύτερα και έκανε κάποιον τόρο, γίνονται να προβλέψει και ανάκαμψη της οικονομίας και δημιουργία εκατομμυρίων θέσεων εργασίας. Το οποίο βέβαια ήταν μια σημαντότητα, επίσης, ένα απολύτως αναγκαστικό και απολύτως αυθαίρετο νούμερο, που δεν έχει καμία αντιστοιχεία με την πραγματικότητα, και θύμιζε βέβαια μια αντίστοιχη κουβέντα που είχε πει ο Αμερικανός πρόεδρος ο Bill Clinton τότε, ο οποίος υποσχόταν 200.000 νέες θέσεις εργασίας ετησίως, αλλά στην πραγματικότητα βέβαια, στις ΗΠΑ λοιπόν, αλλά στην πραγματικότητα την περίοδο που έδινε αυτή την υπόσχεση και τις προηγηθήσεις χρονιάς είχαν χαθεί εκατομμύρια θέσεις εργασίας στις ΗΠΑ, στην Καναδά, στον Καναδά και στο Μεξικό. Τώρα, οι δασμοί εισαγωγή των προϊόντων είναι πάρα πολύ καλή και όλα αυτά ήταν μια πραγματική, ας πούμε, ιδεολογική μπουρδα, η οποία έβγαινε στην επιφάνεια, χωρίς να έχει βάθος, και το πραγματικό διακύβευμα της TTIP ήταν η δυνατότητα των μεγάλων εταιριών να επιβάλλουν ένα νέο εργασιακό καθεστώς, να απελευθερωθούν από διάφορα εμπόδια στις ξένες επενδύσεις, να χαλαρώσουν οι προδιαγραφές στην ποιότητα των προϊόντων, να γίνει ένα νέο στάτους στα ζητήματα των πνευματικών δικαιωμάτων και ιδιαίτερα στο διαδίκτυο. Και ουσιαστικά η συμφωνία είχε τρεις πυλώνες: την απορρίθμιση, της ιδιωτικοποίησης και τον μηχανισμό επίλυσης διαφορών κράτους και επενδυτών. Λοιπόν, για να μην έτσι μιλάμε και τόσο πολύ γραφειοκρατικά, θα κάνω εδώ πέρα μια διαγωγή για να σας πω κάποια πράγματα για την ΣΕΤΑ, την περίφημη, η οποία είναι μια διαδικασία ενίσχυσης των σχέσεων μεταξύ επενδυτών και κρατών. Λοιπόν, πριν από λίγο καιρό, η τηλεόραση, δεν ξέρω αν δεν σας πάρει χαμπάρι, έβγαλε στη φόρα μια ομάδα νεαρών φοιτητών, οι οποίοι καλωδημένοι, με τα κουστούμάκια τους, φέρναν παιδιά από καλές οικογένειες
πήραν βραβείο διότι εκπώνησαν την καλύτερη μελέτη για τη ΣΕΤΑ. Και λέει κανένας, τι είναι αυτή η καλή μελέτη, ελληνικό δαιμόνιο. Τι ευφυής ράτσα είμαστε, μας χτυπάνε. Εμείς έτσι. Η μελέτη αφορούσε έναν τρόπο διεκδίκησης από εταιρεία των δικαιωμάτων της έναντι ενός τυχόντος δημοσίου, που μπορείς να πει η Ελλάδα, η Τουρκία, η Κίνα, οποιοσδήποτε. Λοιπόν, αυτοί κατάρτισαν την καλύτερη διατριβή, το καλύτερο δικόγραφο δηλαδή, για τον τρόπο διεκδίκησης των δικαιωμάτων της εταιρείας. Τώρα, ποια ήταν τα δικαιώματα της εταιρείας, θα σας πω. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μια εταιρεία, θα τη διαβάσω μετά, η οποία έχει κάνει αγωγή εναντίον του Αιγυπτιακού Δημοσίου. Γιατί έκανε αγωγή εναντίον του Αιγυπτιακού Δημοσίου? Διότι στην Αίγυπτο είχε συμμορφωθεί μια μεταξύ τους σχέση. Αυτή ήταν μια εταιρεία η οποία έκανε διαχείριση λιμάτων, ας πούμε. Δηλαδή είχε ουσιαστικά μια περιβαλλοντική διαχείριση για τις μεγάλες πόλεις της Αιγύπτου. Λοιπόν, στην Αίγυπτο όμως υπήρχε ένας σημαντικός πληθωρισμός. Η Αιγυπτιακή κυβέρνηση αποφάσισε να ανεβάσει τους μισθούς για να στοιχειώσει το επίπεδο του πληθωρισμού. Διότι όταν ο πληθωρισμός έτρεχε 20%, 25%, έπρεπε αντίστοιχα να ανέβουν και οι μισθοί για να διατηρηθεί η αγοραστική δυνατότητα των εργαζομένων. Λοιπόν, με αυτή όμως την κίνηση, η εταιρεία θεώρησε ότι πλήττονται τα κέρδη της και ενίδηκε το Αιγυπτιακό Δημόσιο. Η Φίλιπ Μόρις, η γνωστή καπνοβιομηχανία, έκανε αγωγή εναντίον της κυβέρνησης της Αυστραλίας, διότι με την έντονη αντικαπιστική της καμπάνια και με τις αναρτήσεις προειδοποιητικών σημάτων πάνω στα διάφορα ξεγάπητες αρχικούς κλπ. Έδινε ένα μήνυμα και εμπόδιζε την άξη του ταγλίσματος και την άξη των μισθών. Μια άλλη εταιρεία, η Βάτενμπεργκ, ας πούμε, στην Γερμανία, ενήγαγε την γερμανική κυβέρνηση. Διότι η Γερμανία, ως γνωστό, αποχώρησε από την πυρηνική ενέργεια. Την ενήγαγε, διότι θεώρησε, πράγματι έτσι ξέρετε, υπήρχαν διαφυγόντα κέρδη από την εταιρεία. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό είναι το περιεχόμενο της ΣΕΤΑ που αναγορεύει, ας πούμε, σε υποκείμενα διεθνούς δοσηλικίας, θα το λέγαμε έτσι με όρους στρατούς, δηλαδή σε υποκείμενα τα οποία μπορούν να ασκήσουν τέτοιες, ας πούμε, πρωτοβουλίες, να αμφισβητήσουν κυβερνητικές αποφάσεις που θίγουν τα κέρδη τους και με αυτόν τον τρόπο βέβαια τα κέρδη τους να διατηρούνται αλόγητα, αλλά από την άλλη πλευρά να μειώνεται σοβαρά κάθε δυνατότητα δημόσιας διαχείρισης των μισθών, των περιβαλλοντικών καταστάσεων κτλ. Είναι μια ρύθμιση η οποία τελικά κάνει αυτό το επίπεδο δημόσιας διαχείρισης που είναι το εθνικό κράτος να σηκώνει ψηλά τα χέρια και να λέει δεν μπορώ να διώσω τους επενδυτές από τη Χαλκιδική, διότι θα μου κοτσάρουν, θα μου στήσουν μια αποζημίωση και στο δημόσιο χρέος θα μου βάλουν άλλα 10 δισεκατομμύρια, τα οποία δεν θα μπορώ να τα πληρώσω. Λοιπόν, η απορρίθμιση λοιπόν, η οποία είναι το μεγάλο ζητούμενο από την TTIP και τις υπόλοιπες συνθήκες, είναι να παρακολουθούν όλοι οι περιορισμοί που εμποδίζουν την κερδοφορία των επιχειρήσεων, όπως είναι η άσκηση εργασιακών δικαιωμάτων. Τα οποία εργασιακά δικαιώματα, όπως γνωρίζουμε και όπως καταλαβαίνουμε όλοι, δεν είναι κάτι έτσι παγιωμένο, είναι κάτι μεταβλητό. Σήμερα είναι αυτά τα δικαιώματα, αύριο σε έναν άλλο συσχετισμό με τις δυνάμεις του κεφαλαίου αποκτούν ένα νέο περιεχόμενο, αυξάνονται. Λοιπόν, και επομένως αυτή η μεταβλητότητα δημιουργεί μια ανασφάλεια στις επιχειρήσεις. Επίσης είναι οι περιβαλλοντικοί περιορισμοί και ακόμη βέβαια σημαντικότατοι είναι οι περιορισμοί οι οποίοι αφορούν την διαχείριση των τροφίμων. Εδώ ακριβώς μπαίνουν στο στόχαστρο τα πρότυπα προστασίας των καταναλωτών. Φερρυπίν, ας πούμε, τα κοτόπουλα και οι γαλοπούλες, τα οποία ραντίζονται, ας πούμε, με χλώρια
χλωρίνες δηλαδή, ουσιαστικά. Τα κρέατα, τα βολοδινά, τα οποία είναι με ορμόνες στις ΗΠΑ, στην Ευρώπη υπάρχουν αυστηροί κανονισμοί, προσέχετε σκεπτικό. Το σκεπτικό τους είναι ότι όπως ακριβώς οι μισθοί διεθνώς πρέπει να προσγειωθούν και να συντηρηθούν με τους χαμηλότερους μισθούς, να πέσουν στο ίδιο του χαμηλότερο, ταυτόχρονα και αυτά τα στάνταρ προστασίας των καταναλωτών από το τρόφιμα πρέπει να προστατευτούν και να πρέπει να πέσουν και αυτά στα χαμηλότερα δυνατά επίπεδα. Δηλαδή, αφού η Ευρώπη κλωτσάει, ας πούμε, την διατήρηση, τη συντήρηση των κοτόπουλων και της γαλοπούλας με το χλώριο, αφού κλωτσάει η Ευρώπη, πρέπει, ας πούμε, να σταματήσει αυτό το πράγμα και πρέπει να προσαρμοστεί στο χαμηλότερο επίπεδο. Ανάλογα βέβαια ισχύουν και για τα καλλιτικά. Λοιπόν, εδώ λοιπόν έχουμε έναν, ξέρετε, γίνεται μια απίστευτη έτσι, παραποίηση και ύφεση μάλλον εναντίον διαφόρων όρων. Δηλαδή, ξαφνικά εμφανίζεται το όρος εξορθολογισμός των μισθών, όπου όπως διάφοροι λέγανε πριν από 10-20 χρόνια η ανάπτυξη και εσύ εννοούσες θα πλακώσουν δάση, θα ανοίξουν δρόμους μέσα σε ειδικούς δρυμούς, θα καταστρέψουν ποτάμι. Το άκουσα αυτό το πράγμα και μετά από ένα διάστημα το σημαίνον αυτό, ανάπτυξη, είχε ως σημενόμενο την καταστροφή, την αλλίωση, την κουβάλιση της φύσης. Καθαρά πράγμα. Άκουγες δήμαρχο να λέει ανάπτυξη, λες ποιο νέο κλασικό ετοιμάζεται να καταστρέψει. Ποια πλατεία που ήταν πράσινη ετοιμάζει να την ασφαλτώσει, να την βάλει πλάκες κτλ. Λοιπόν, τώρα αρχίζουν, ας πούμε, υπάρχουν νεολογισμοί, οι οποίοι ακριβώς λένε αυτό το πράγμα και ο λεγόμενος εξορθολογισμός των μισθών είναι ένα τέτοιο ζήτημα. Λοιπόν, επίσης βέβαια υπάρχουν περιοχές όπως αγωνίζεται για τα γενετικά μεταλλαγμένα προϊόντα. Η συζήτηση για τα γενετικά μεταλλαγμένα προϊόντα προφανώς δεν έχει λήξει. Υπάρχει ισχυρή αντίδραση και μια συστηματική συλλογή στοιχείων όσον αφορά και τις επιπτώσεις που έχουν αυτά τα προϊόντα. Μάλιστα, οι σοβαρές επιστημονικές ενστάσεις που υπάρχουν θα έπρεπε να βάζουν, να ενεργοποιούν την λεγόμενη αρχή της προφύλαξης. Λέμε τώρα σε ένα άλλο θέμα. Τι είναι αρχή της προφύλαξης? Κοιτάξτε, στο ιδιωτικό δίκαιο ή μάλλον ας πούμε στο ποινικό δίκαιο, έτσι, υπάρχει η αρχή της αθωότητας. Δηλαδή ένας ο οποίος δεν είναι ένας θεωρείται αθώος, ας πούμε. Αλλά αυτό ισχύει σε πρόσωπο. Στα προϊόντα ή σε διάφορες διαδικασίες, όταν υπάρχουν σοβαρές ή ισχυρές ενδείξεις για μια έστω πιθανολογούμενη βλάβη που επιφέρουν είτε στον καταναλωτή είτε στο περιβάλλον, τότε ας πούμε ενεργοποιούνται οι απαγορεύσεις και εν αναμονή μιας επιστημονικής βεβαιότητας ακυρώνεται η είσοδος αυτού του προϊόντος ή αυτής της διαδικασίας στην αγορά. Αυτή ήταν η αρχή της προφύλαξης. Διότι θα μου πείτε γιατί να ισχύει ας πούμε κάτι αντίθετο από αυτό που ισχύει στο ποινικό δίκαιο, όπου αν δεν αποδειχθεί η ανοχή σου είσαι ένοχος. Εδώ δεν έχει αποδειχθεί η ανοχή 100%. Ή πιθανολογείται σοβαρά η ανοχή σε προϊόντα. Για τον ακούω στον λόγο ότι υπάρχει ένας τεράστιος αριθμός προϊόντων, τα οποία παράγονται κάθε χρόνο, νέα προϊόντα, τα οποία θέλουν να βγουν στην αγορά και δεν μπορεί, ας πούμε, όλα αυτά τα προϊόντα, όλες αυτές τις διαδικασίες, όταν κάποιος σου λέει ότι ξέρεις σε 2 εβδομάδες μπορώ ένα κόλπο να ρίξει 50 κιλά, ας πούμε, αν είσαι υπέρβαρος, αυτό έτσι, είναι ύποπτο αμέσως και χωρίς να αποδειχθεί ότι θα σε σκοτώσει, αν πετάξει από πάνω σου 50 κιλά, μπαίνει ένα τρένο και σου λέει αυτό είναι ύποπτο, δεν μπορεί να το κυκλοφορήσει. Έτσι. Λοιπόν, στην προηγούμενη περίπτωση, επανέρχομαι στο θέμα των μεταλλαγμένων που σας έδειξα προηγουμένως. Επειδή στην επιστημονική συζήτηση και στην επιστημονική κοινότητα το θέμα αυτό δεν έχει λυθεί, αντίθετα, σωρεύονται ενδείξεις για τα προβλήματα που δημιουργούν τα μεταλλαγμένα προϊόντα, θα έπρεπε να καλύπτονται από την αρχή της προφύλαξης. Λοιπόν, όμως η Αμερική και όλοι
οι διάφοροι μεγαλοπαρχαρίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ο Καναδάς κτλ. ενδιαφέρονται να εκκαθαρίσουν την αρχή της προφύλαξης. Ουσιαστικά δηλαδή να αλλάξουν εκ βάθρων το υπαρκτό σύστημα δικαίου, τον υπαρκτό νομικό πολιτισμό, για να το πούμε, ούτως ώστε να μπορέσουν να πουλήσουν τα λεγμένα και να αυξήσουν το τζίρο τους. Είμαι ακριβωρό, δεν ξέρω αν θέλεις να πάρεις. Ωραία. Λοιπόν, δηλαδή από μια πλευρά οι ευρωπαϊκές εταιρείες θέλουν, ας πούμε, να έχουν έτσι όλη αυτή την αυθαιρεσία την αμερικανικής κατασκευής και προελεύσεως, όπου το δανείο, με παράδειγμα, η Αμερική είναι χώρα που δεν έχει υπογράψει τις δεσμεύσεις του Διεθνούς Οργανισμού Εργασίας, τώρα ακόμη δεν έχει υπογράψει αυτές τις δεσμεύσεις, όπως και πολλές και διάφορες άλλες δεσμεύσεις. Λοιπόν, η Ευρώπη θέλει να στοιχηθεί με την Αμερική σε αυτά τα ζητήματα. Η Αμερική θέλει να στοιχηθεί με την Ευρώπη. Όπου υπάρχει τρύπα, όπου υπάρχει, ας πούμε, υποβάθμιση δικαιωμάτων, να πάμε από το κακό στο χειρότερο, και όπου υπάρχει το χειρότερο, να πάμε στο χειροτερότερο. Αυτή είναι η λογική η οποία διέπει, ας πούμε, όλο αυτό το σύστημα. Λοιπόν, όπως σας έλεγα προηγουμένως, ας πούμε, το παράδειγμα της γαλλικής εταιρείας της Βέοντα, που στράφηκε ένα τέτοιο ιδιωτικό δημοσίου, λόγω των μισθολογικών αξιών, σου λέει: όχι, καθίστε εκεί πέρα, δεν έχει σημασία αν τρέχει ο τουρισμός. Και αντίστοιχα, μέσα από μια τέτοια κατάσταση συγκοινωνούν των δοχείων, οπουδήποτε υπάρχει το χειρότερο, οι άλλοι πάνε να στοιχηθούν με το χειρότερο. Το χειρότερο για ποιους? Όχι γενικά για όλους. Το χειρότερο για τους εργαζόμενους, το χειρότερο για την ποιότητα ζωής, για τη διαχείριση του περιβάλλοντος, για τα νομικά δικαιώματα κτλ. Λοιπόν, ένα από αυτά τα στοιχεία, ας πούμε, είναι και το ότι είναι και το ζήτημα των καλλιτικών, που είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι της διεθνούς αγοράς. Λοιπόν, στην Ευρωπαϊκή Ένωση αυτή τη στιγμή υπάρχουν 1082 χημικές ουσίες, όχι καλλιτικά, λοιπόν υπάρχουν εκατομμύρια καλλιτικά σε διάφορες παραγωγές. Υπάρχουν ουσίες οι οποίες υπησέρχονται ή μπορούν να υπησέρχουν σε πολλά καλλιτικά, οι οποίες θεωρούνται προβληματικές για τη δημόσια υγεία, για την υγεία των χρυσών, και έχουν απαγορευτεί. Στις ΗΠΑ είναι μόλις 12. Και αυτό, ας πούμε, αμέσως δημιουργεί ένα επιχείρημα για τους Ευρωπαίους να καταργήσουν αυτή την προστασία για τόσες πολλές χημικές ουσίες και να τις εντέλουν και αυτές να μπουν στην οικονομία μέσα και στην αγορά. Λοιπόν, υπάρχουν τώρα μια σειρά από άλλα ζητήματα τα οποία πρέπει να τα αντιμετωπίσουμε, ας πούμε, να τα δούμε, να κατανοήσουμε τη σημασία τους. Υπάρχουν οι λεγόμενες ονομασίες προέλευσης, που είναι πάρα πολύ σημαντικές για να χαρακτηρίσουν ορισμένες ποιότητες προϊόντων. Οι ονομασίες προέλευσης δεν είναι απλός ισχυρισμός του παραγωγού, ο οποίος λέει φέτα γραβιέρα τίνου, ας πούμε. Δεν είναι αυτό, αλλά είναι εργαλείο διαφάνειας της αγοράς. Σημαίνει ότι οι σημάσεις των προϊόντων, δεν λέγονται φέτα, δεν λέγονται έτσι, αντιστοιχούν σε κάποιες ιδιαιτερότητες. Λοιπόν, αυτό εναντίον αυτών των ονομασιών προέλευσης γίνεται μια καθαρή επιθετική κίνηση με στόχο να ξεπεραστούν και να μπορεί οποιοσδήποτε να ισχυριστεί ότι ανεξάρτητα από το, ας πούμε, αν είναι στην Κίνα ή αν είναι, ξέρω εγώ, στην Ιαπωνία, να πει εγώ κατασκευάζω φέτα τρικάλο, φέτα σαν αυτή που κατασκευάζω στην Τρίκαλο. Όπως, ας πούμε, ορισμένα προϊόντα, ξέρω εγώ, όπως είναι η πίτσα, δεν πρόκειται να ρωτηθεί ένας αν είναι ιταλική πίτσα, αλλά μπορεί να ισχυριστεί ότι είναι ιταλική πίτσα, χωρίς καμία κύρωση, διότι η ιταλική πίτσα έγινε κοινό και μπορεί να κατασκευάσει και ένα συμπληρώτης όπως εγώ. Λοιπόν, επίσης γίνεται βέβαια μια επίθεση εναντίον των προσωπικών δεδομένων στο διαδίκτυο, τα οποία ανοίγονται πλέον για εμπορικές χρήσεις, και
ακόμη κάτι πάρα πολύ σημαντικό που έχει συζητηθεί πολύ λίγο, είναι ο έλεγχος της γνώσης και των πνευματικών δικαιωμάτων. Και αμφισβητείται η αρχή της εξαίρεσης στα πολιτιστικά προϊόντα. Τι σημαίνει αρχή της εξαίρεσης? Αρχή της εξαίρεσης σημαίνει ότι ορισμένα πολιτιστικά προϊόντα, οποιοδήποτε είδους, είτε είναι εικαστικά, είτε είναι λογοτεχνικά, είτε είναι, ας πούμε, διάφορα άλλα συγγραφικά δικαιώματα κτλ. Να μπορούν να υποστηριχθούν από τα κράτη, διότι αυτά ως πολιτιστικά προϊόντα δεν υπόκειται στις διατάξεις του αθέμητου ανταγωνισμού και μπορούν να υποστηριχθούν. Ας πω, δηλαδή, βγάζει ένας, ας πούμε, ένα λεξικό για τους Ρωμά. Το οποίο λεξικό, ας πούμε, πώς θα το αγοράσουμε? Δεν θα το αγοράσουν τα 100 άτομα. Δηλαδή, μόνο η εκτύπωσή θα στοιχήσει πολλαπλάσια. Έρχεται το κράτος και λέει: με βάση την αρχή, που είναι η αρχή της εξαίρεσης, εγώ δίνω και ένα ποσό χ, ας πούμε, για να μπορέσει να παραχθεί αυτό το λεξικό και ενδεχομένως να διαλυθεί και σε κάποιους δωρεάν. Λοιπόν, το ίδιο μπορεί να γίνει, ξέρω εγώ, για εικαστικά δημιουργήματα τα οποία μπορεί σύμφωνα με τους κανόνες της αγοράς να μην πιάνουν και επομένως οι καλλιτέχνες να φυτοζούν. Το ίδιο μπορεί να γίνει σε άλλα τέτοια παρεμφερή θέματα ή σε διάφορα λεξικά κτλ. Λοιπόν, εδώ σε μια ισοπεδωτική πρακτική και πολιτική θέλουν, ας πούμε, να εξαλείψουν αυτή την αρχή της εξαίρεσης από τα πολιτιστικά προϊόντα. Επίσης υπάρχει ένα θέμα ελεύθερης πρόσβασης των πολιτών στο διαδίκτυο, όπου σε αντίθεση με τις διάφορες άλλες ελευθεριότητες που παρέχονται για εμπορικές χρήσεις, η οποία, τι σημαίνει ελευθεριότητα? Σημαίνει, ξέρω εγώ, να ψάξει 100 ανθρώπους από εδώ και να μάθει ότι καταλαβαίνω, ξέρω εγώ, μισό κιλό φέτα την εβδομάδα και, ξέρω εγώ, και όσπρια, και ανάλογα να κάνει προσαρμογές, να διαφημίζει, να μην διαφημίζει κτλ. Λοιπόν, ενώ υπάρχει μια ελευθεριότητα στα ζητήματα της πληροφόρησης για εμπορικούς σκοπούς, αντίθετα στην πρόσβαση των πολιτών στο διαδίκτυο, τίθενται θέματα και απαγορευτικά προσχήματα για την καταπολέμηση της τρομοκρατίας. Λοιπόν, δύο ακόμη σημεία τα οποία είναι επίσης πάρα πολύ σημαντικά. Θα θυμάστε πριν από μερικά χρόνια, είχε γίνει μια μεγάλη συζήτηση με τον φόρο Tobin. Είναι τότε που γίνονται μεγάλες χρηματοπιστωτικές ανακατατάξεις, όπου μια οικονομία η οποία δούλευε κανονικά, πόσο κανονικά μπορούσε να δουλεύει, αλλά δούλευε κανονικά. Δεν γινόταν τίποτα τρομερό, είχε μια αύξηση λόγω 2% τον χρόνο. Ξαφνικά άδειαζε όλο το χρηματιστήριο, φεύγαν όλα τα λεφτά και πηγαίναν, ας πούμε, για να επενδύουν σε μια άλλη χώρα, στην οποία κυριαρχούσαν, ας πούμε, εξαιρετικά υψηλές, ας πούμε, τιμές στο χρηματιστήριο. Λοιπόν, στη μία χώρα αυτό σημαίνει τρομερή, έτσι, τρομερά προβλήματα, ανακατατάξεις, χρεοκοπίες ενδεχομένως και κολλήματα στην παραγωγική διαδικασία, μια οργανωμένη δηλαδή κρίση, η οποία, ας πούμε, ήταν τελείως παράλληλη και δεν οφειλόταν σε ένα εξωγενές, ας πούμε, συμβάν, όπως μπορούσε να είναι ένας σεισμός, μια μεγάλη πυρκαγιά, όπως αυτή που είχε καταστρέψει τους ιστοβολώνες της Ομοσπονδίας το 2007. Λοιπόν, οφειλόταν μόνο και μόνο στις μετακινήσεις. Λοιπόν, και τότε άρχισε να αναπτύσσει μια προβληματική στα φόρα, δεν ξέρω αν έχετε παρακολουθήσει κάποιος από εδώ, στο φόρο της Γένοβας, Παρισίων κλπ. Για να επιβληθεί, να επιβάλλουν οι κυβερνήσεις ένα φόρο σε αυτές τις μετακινήσεις που θα τους έκοβε τα πόδια κατά κάποιο τρόπο. Θα τους δημιουργούσε ένα κόστος που δεν θα ήταν πάντοτε, ας πούμε, ευχάριστο. Ο φόρος αυτός λεγόταν Tobin από έναν άλλο οικονομολόγο, ο οποίος πέθανε. Λοιπόν, τώρα με το νέο καθεστώς τέτοιου είδους χρηματοπιστωτικά εμπόδια ακυρώνονται και εγκαταλείπονται πάντα στον αυτοματισμό της αγοράς. Και τέλος, ας πούμε, δημιουργείται μια κατάσταση σήμερα με την οποία οι ιδιωτικοποιήσεις δεν είναι ανακλητές πλέον. Δεν μπορεί μια χώρα η οποία έχει, ας πούμε, παραχωρήσει σε μια ιδιωτική εταιρεία με βάση ένα συμβόλαιο να πει
Ξεχάστε το, έρεται η ιδιωτικοποίηση, ανακτάται το συγκεκριμένο περιουσιακό στοιχείο από το δημόσιο και επομένως η επένδυση, ο επενδυτής πρέπει να αποζημιωθεί και μόνο. Λοιπόν, εδώ τελειώνω αυτά τα οποία είπα και μπορούμε να συζητήσουμε και αναλυτικά. Υπάρχουν ορισμένα μόνο θέματα τα οποία δείχνουν ότι την τελευταία δεκαετία έχουμε περάσει σε μια κατάσταση προϊούσας αδιαφάνειας της αγοράς. Ο νεοφιλελευθερισμός που σε μια κατάσταση αποθέωνε την αγορά, τώρα περνάει σε μια επόμενη φάση όπου η αγορά γίνεται ένας μεγάλος γρίφος και αυτό ερμηνεύεται θαυμάσια, εξηγείται θαυμάσια με τις διάφορες μορφές υποβάθμισης προϊόντων και υπηρεσιών. Λοιπόν, η υπόθεση αυτή έχει ξεκινήσει πριν από το τύπο. Το 2007-2008 ψηφίστηκε ένας κανονισμός ορίτς για τις χημικές βιομηχανίες. Πολύ λίγοι τον κατάλαβαν. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση παίρνουν κάθε χρόνο 50.000 χημικά προϊόντα. Τα οποία 50.000 μην φανταστείτε ότι κάθε ένα το κανάλι διαφορετικό. Μπορεί να είναι ένα στρατιωτάκι πλαστικό για να πέσουν τα παιδιά, μπορεί να είναι κάτι άλλο, μια κούκλα. 50.000 τέτοια. Λοιπόν, υπήρχε μέχρι τότε η υποχρέωση των παραγωγών να καταθέσουν αυτά τα προϊόντα σε μια επιτροπή και να δεχθούν τα προϊόντα καταρχήν. Λοιπόν, ύστερα από αγώνα που έγινε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και αφού του μπαρίστηκαν οι σοσιαλιστές, γιατί μέχρι τότε ήταν σοσιαλιστές αριστερά και πράσινοι μαζί, ήταν εναντίον αυτής της ρύθμισης που ζητούσε το μεγάλο κεφάλαιο, του μπαρίστηκαν και πλέον ο νέος σχηματισμός στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο είπε ότι ο έλεγχος αυτός θα γίνεται προκαταβολικά από τις ίδιες επιχειρήσεις και εκ των υστέρων από τον καταναλωτή, ο οποίος θα αναλάγει λόγω της πλάτης που θα έχει υποστεί. Ήταν ήδη ένα κρίσιμο σημείο τότε, δεν το πρόσεξα, δεν συζητήθηκε όπως το άξιζε κτλ. Ανεπαισθήτως που σας έλεγα τον Καραβάφη. Λοιπόν, και αυτό βέβαια οφειλόταν, είχε μια ελπιδία, διότι όταν στην κοινή γνώμη την πλακώνει στις γουνιές από το πρωί μέχρι το βράδυ και την βομβαρδίζεις με 100.000 πληροφορίες, χωρίς να τις δίνεις το timing, ας πούμε, για να κάτσει να προβληματιστεί, για να κάνει δημόσιες συζητήσεις, για να πάρει, ας πούμε, κεντρικές αποφάσεις και να τις δηλώσει αυτές ως δεσμευτικές για οποιαδήποτε δευτερεύουσα συζήτηση, δεν μπορούσε, ας πούμε, να μπει η κρυσάρα του δημοκρατικού διαλόγου. Λοιπόν, άλλο θέμα μεγάλο, το οποίο επίσης πέρασε απαρατήρητο σχετικά, αλλά εδώ δεν πέρασε. Ήταν η υπόθεση των αρωματικών φυτών. Το 2011 όρισαν προθεσμία της 30 Απριλίου, όπου μέχρι τότε όλα τα αρωματικά φυτά, ρίγανη, χαμομήλι, τσάι βουνού, πασκόμηλο, ξέρω εγώ οτιδήποτε, που είναι καμιά 250 στην Ελλάδα, θα περάσουν από ελέγχους για να διαπιστωθούν οι χρήσεις τους και οι χρησιμότητες τους. Λοιπόν, αυτό ήταν ένα πολύ σκάνδαλο, διότι όταν ξέρεις ότι το χαμομήλι είναι, ας πούμε, ένα θαυμάσιο θεραπευτικό μέσο, ή το μασκόμηλο για τη σωματική κοιότητα και άλλες τέτοιες γνώσεις που υπάρχουν, το να τις βάλεις σε μια διαδικασία μακρόχρονου ελέγχου κτλ. Είναι σαν να τα απαγορεύσεις. Σήμερα δηλαδή ότι το μεσοδιάστημα, μέχρι να υπάρξουν αυτές οι εργαστηριακές έρευνες, αυτά θα εκτοπίζουν από τα ράφια των καταστημάτων. Βγήκε τότε, για να τα λέμε όλα δηλαδή, δεν λέμε μόνο τα δικά μας, βγήκε η Αντιβίτα, θα την ξέρετε φαντάζομαι, με μια οροσόητη καταχώρηση στην Καθημερινή και είπε: τα 250 λεπτά είναι γνωστά από τον Λεωμίδη Θεόφραστο, ο οποίος ήταν μαθητής του Αριστοτέλη και ήταν θεωρείται ο πρώτος που έκανε τις πιο οικολογικές παρατηρήσεις, έκανε καταλόγους. Από τον Λεωμίδη του Θεόφραστο, λοιπόν, αυτά τα 250 τόσα, 256 μου φαίνεται, πραγματικά φυτά είναι σε λειτουργία. Πολλό δε μάλλον τα 2.500 φυτά της κινέζικης ιατρικής, τα οποία χρησιμοποιούνται, έχουν διάφορες ιατρικές, καλοπιστικές κτλ. Χρήσεις. Εμείς θα συνεχίσουμε να τα πουλάμε και εσείς κάνετε ό,τι θέλετε. Αυτή η στάση, αυτό το παράδειγμα, δηλαδή σκεφτείτε, να υπήρχε και μια κοινωνική συνδρομή και μια κοινωνική καταγγελία, αλλά η κοινωνία βέβαια ήταν σε κατάσταση απασίας, διότι έτρωγε τον ζωντανό των μνημονίων και δεν μπορούσε να συνταθεί. Αλλά παρόλα αυτά, αυτή η αντίληψη αποδείχθηκε επαρκής. Και τέλος, δηλαδή δεν μπορώ να μην σας το πω, είναι ακόμη, με συγχωρείτε δηλαδή,
Είναι ακόμη κατά δύο θέματα. Το ένα ήταν με τη McKinsey, η οποία εσύ πρέπει να το ξέρεις αυτό. Έκανε μια μελέτη για την ελαιολογία και βρήκε ότι υπάρχουν 1100 περίπου ελαιολογία, 1050. Και έβαλε συμπέρασμα. Πρέπει να υπάρχουν 2-3 το πολύ. Αυτοί δηλαδή που κόβονται για την ελευθερία της αγοράς έβαλαν απόφαση ότι πρέπει να υπάρχουν 2-3. Η McKinsey 2012. Απίστευτο το δράσο της νέας τάξης. Το ίδιο διάστημα, θα σας πω, αποπειράθηκε με τη συνδρομή του ΟΣΑ να επισημοποιηθεί η νοθεία του ελαιολάδου με τα σπορέλαια και βγήκαν οι γεωπόνοι του κόσμου με το Σαμάκιο Σεκριζιώτη επικεφαλής, οι οποίοι κάνανε καταγγελία και είπανε κατάπτυστο, είστε καθάρματα κτλ. Έτσι με αυτούς τους τόνους, το πήρε μετά και ο Αντένα και μαρτυρώθηκε η κίνηση. Δηλαδή, μια διαδικασία η οποία με τους σημερινούς όρους θεωρείται νοθεία και πας μέσα φυλακή, παραλίγο να επισημοποιηθεί. Για να μην πω για το γεώργιο, το οποίο κάναμε μια κουβέντα, το οποίο επίσης είμαστε άντε πόρτας το να βασιμοποιήσουμε την νοθεία του γεωργικού με το γάλα σχόλιο, που αυτή τη στιγμή είναι αγρονομική παράταση. Για να μην πούμε για τα ε100, τα οποία επισέρχονται μέσα στο τρόφιμα, και εσύ πρέπει να κάνεις ένα διδακτορικό για να καταλάβεις είναι το ε56 και να πας να σου πούμε σε 10 ειδικούς και να σου πούμε. Λοιπόν, αυτά από την δική μου πλευρά. Ευχαριστώ που είχατε την υπομονή να ακούσετε. Αναρωτιέμαι και θέλω να περάσω μαζί σε αυτήν την ερώτηση, γιατί άνθρωπο που περιέγραψε ο Γιάννης είναι μια γραμμή στην καπιταλιστική ολοκλήρωση, αυτό που λέγεται παγκοσμιοποίηση, ή αν μπορεί και να διαβαστεί και κάπως διαφορετικά. Θέλω να σας πω ότι εγώ προσεγγίζω την υπόθεση αυτή των διαδρατικών συμφωνιών από μια οπτική, δεν ξέρω τώρα, γιατί δεν έχει κανένα κέντρο, αλλά η δικιά μου οπτική είναι ότι αυτό που περιγράφεται ως διαδρατικές συμφωνίες και τέτοιο, ουσιαστικά έχει να κάνει με την ολοκλήρωση της καπιταλιστικής ανάπτυξης. Δηλαδή, ο καπιταλισμός έχει πια πάει όλη την ανθρωπότητα. Σας το λέω εντελώς σχηματικά, εννοώ ότι έχει και δεν υπάρχει σημείο του πλανήτη Γη, αν εξαιρέσουμε τη Βόρεια Κορέα. Ο Ιράν ήταν από τα τελευταία κομμάτια, ας το πούμε, που ο καπιταλισμός δεν μπορούσε να παίξει, η ελεύθερη αγορά σε εισαγωγικά έπαιζε παιχνίδι. Και όπως γνωρίζετε και στην Κούβα πια αρχίζουν και παίζουν εκεί το παιχνίδι. Αυτό όταν λέμε καπιταλιστική ολοκλήρωση με θεσμική ή όχι υπόσταση, ουσιαστικά τι είναι? Είναι ένας τρόπος παραγωγής ενιαίος παγκοσμίως. Αυτό οι πολλές οι αγορές, πολλές διαφορετικές προσεγγίσεις των τόπων σε σχέση με κάποια προϊόντα, σε σχέση με έναν τρόπο ζωής, σημαίνει, είπαμε, ολοκλήρωση, άρα λοιπόν ένας τρόπος παραγωγής, ένας τρόπος εμπορίας και αν υπάρχει ένας τρόπος φορολογής σε βάση περιπτώσει. Άρα λοιπόν ένας παγκόσμιος κοινός τρόπος να γίνεται η παραγωγή και η εμπορία και ένας κοινός τρόπος νοηματοδότησης των κοινωνιών γύρω από την παραγωγή και την κατανάλωση. Αυτό που εγώ προσεγγίζω και θέλω να σας το αναφέρω σαν συμβολή στον προβληματισμό είναι ότι με βάση την αφήγηση, την κυρίαρχη αφήγηση και του φιλελευθερισμού αλλά και του αντίπαλου δέους, αυτό πιθανόν να ήταν, ας πούμε, και το όριο του καπιταλισμού. Ότι ο καπιταλισμός από την ώρα που έλεγε η Ρόζα Λούξεμβουργκ, που έλεγε ότι την ώρα που θα φάει όλο τον κόσμο, θα καταρρεύσει. Αυτή είναι η οπτική που είχε η Ρόζα Λούξεμβουργκ και η μαρξική αφήγηση που έλεγε ότι η ανάπτυξη των παραγωγών δυνάμεων, αυτό που λέμε τώρα έτσι, καπιταλιστική ολοκλήρωση, ουσιαστικά δουλεύει με μια φεταλιστική ερμηνεία για την έλευση. Ενώ λοιπόν το ξέρετε έτσι, το από την περιγραφή που έκανε ο Γιάννης, αλλά και από την περιγραφή που έχουμε όλοι μας, αυτό που περιγράφει είναι δυστοπία. Και δεν είναι, ας πούμε, αυτό η προσδοκία ότι ο David Harvey, ένας
αποκλίνουν κατά την νόημα, αλλά μαρξιστής κατά βάση οικονομολόγος, πολύ γνωστός, λέει ότι ο καπιταλισμός έχει ένα σοβαρό ζήτημα. Πρέπει να ανακαλύψει επιγόντως εξωγήινους πολιτισμούς προς εκμετάλλευση. Θυμηθείτε λίγο τι έγινε το 89, το 90 με την κατάρρευση των χωρών του υπαρκτού σοσιαλισμού. Ο καπιταλισμός έχει ένα βασικό δομικό πρόβλημα. Υπερπαράγει. Χρειάζεται να βρίσκει διαρκώς αγορές για να διοχετεύει τα προϊόντα του. Θυμηθείτε τότε ο λεγόμενος υπαρκτός σοσιαλισμός δεν μπορούσε εκεί πέρα να παίξει παιχνίδι. Η εποχή εκείνη χαρακτήριζε οι μάρκες των αυτοκινήτων στην Γερμανία. Ήταν τίγκα στα αυτοκίνητα. Δεν υπήρχε αγορά. Εμείς ήμασταν στην Ελλάδα με καλή αγορά τότε για να μας δώσουμε και με την κατάρρευση έγινε ένα μεγάλο μπαμ. Φάγανε και αυτό. Μπήκε και η Κίνα στο παιχνίδι. Φάγανε και την Κίνα. Φάγανε και την Ινδία. Τι μένει? Αυτό να το κρατήσετε στην οπτική του αδιεξόδου του υπάρχοντος και των αφηγήσεων περί εναλλαγής του υπάρχοντος ή περί αντικατάστασης του υπάρχοντος. Εδώ, εγώ σημείωσα να πω, και αυτό δεν έχει να κάνει με το Γιάννη, το Γιάννη νομίζω σε πολλά πράγματα συμφωνούμε, ότι αυτό που σήμερα βιώνουμε και με αφορμή την ΤΚΕΠ και τη ΣΥΤΑ, αυτό το κράτος πρόνοιας, η κοινωνία πρόνοιας, που ενσωματώθηκε και υιοθετήθηκε από τα κινήματα και από το, πώς το πω, έγινε πράξη από ένα κομμάτι της σοσιαλδημοκρατίας. Εδώ μιλάμε ότι έχουμε πια και το τέλος της σοσιαλδημοκρατίας ως αφήγησης. Έχω σημειώσει να σας πω για μερικά κομβικά παραδείγματα και λυπάμαι που θα συναχωρήσω και κάποιους φίλους εδώ, ακόμη και η λατινοαμερικάνικη εκδοχή των επαναστατικών κινημάτων, και αυτή μπαίνει στην κρίση τη δικιά μου. Έχω δύο παραδείγματα από δύο κυβερνήσεις, να θυμάσαστε κάποιοι από εσάς για την Νικαράγουα, για τον Ντανιέλ Ορτέγκα και το κίνημα του Σφυρί του Μαζεύου και το καφέ στην Νικαράγουα, που υπήρχαν και αλληλέγγυα από την Ελλάδα που είχαν πάει εκεί. Αυτή τη στιγμή η Νικαράγουα έχει συνάψει συμφωνία με την Κίνα, η οποία είναι μεγάλος παίκτης στη διεθνή σκακέρα του καπιταλισμού και δεν είναι μόνο το αμερικάνικο κεφάλι, το γερμανικό, για να συντομεύσει το πέρασμα των εμπορευμάτων σε σχέση με τη διόρυγα του Παναμά, έκλεισε συμφωνία με την Νικαράγουα, την σοσιαλδημοκρατική κυβέρνηση της Νικαράγουας, που θα ξαναβγεί ο Ορτέγκα τώρα. Με τα όπλα παλιότερα διεκδικούσαν την αλλαγή εκείνη, είναι η παροργανή, για πενταπλάσια ανοίγματος διόρυγα για να μπορούν να επισπεύσουν, προσέξτε, για να επισπεύσουν τις μέρες, να συντομεύσουν τον χρόνο που διάρκεισε των προϊόντων τους στην Αμερική και στον υπόλοιπο κόσμο. Η δε διόρυγα που θα ανοιχτεί περνάει μέσα από την κεντρική λίμνη της Νικαράγουας, η οποία θεωρείται ότι είναι ο υδροφόρος ορίζοντας όλης της Λατινικής Αμερικής, και αυτά με τη σύντομη γνώμη της σοσιαλδημοκρατίας, με την εκδοχή ακόμη την Λατινοαμερικάνικη εκεί. Δεύτερο παράδειγμα το οποίο έχω σημειώσει να αναφέρω. Στη Βολιβία υπάρχει η μεγαλύτερη ξηρολίμνη στον κόσμο. Αυτή η συμφωνία, όπως σας λέω, λέγεται Salar de Uyuni, έτσι διαβάζεται, η οποία είναι στην νοτιοδυτική Βολιβία. Τι έχει αυτή η καημενολαίλη? Έχει 1% με 70% λίθιο. Αλλά μόνο το λίθιο είναι απαραίτητο για τις μπαταρίες μας, για τα κινητά μας, για τα λάπτοπ μας κτλ. Ο Μοράλες, που ήταν ο προηγούμενος, επί δικιά σου θητείας συμφωνήθηκε η εκμετάλλευση της ειρήνης. Βεβαίως, με καλύτερη σου κατανομή, θα πάρει έσοδα, θα μοιράζει καλύτερα στο λαό ενδεχομένως, αλλά δείτε τι επιπτώσεις και αφήνει πίσω αυτή η ιστορία. Η κουβέντα που κάνουμε για τις διατλαντικές συμφωνίες, εμένα με βάζει στην εξής αγωνία. Ποια είναι η εναλλακτική? Και δεν αναφέρομαι στην αναλλακτική με την έννοια ότι θα πρέπει να προκύψει από την κουβέντα μας εδώ, ότι έχει σοβαρό ζήτημα νοηματοδότηση η αναλλακτική. Δηλαδή, αυτό το πρόταγμα που σας είπα πριν, ότι που υιοθετήθηκε και τα λοιπά με την ανάπτυξη των παραγωγών δυνάμεων, που είναι πρωτοστατικό πρόγραμμα, που το παιδί του διαφωτισμού, που είναι με την πρόοδο και με την ανάπτυξη και με όλα αυτά, που ακολουθήθηκε από ένα μεγάλο κομμάτι της εναλλακτικής, πρέπει να το ξανασυζητήσουμε όλοι εμείς που
που έχουμε την αγωνία γιατί του πάει η ανθρωπότητα. Δεν μπορούμε να συζητάμε σήμερα, κατά τη γνώμη μου, ότι όλα αυτά είναι απλά μεθοδεύσεις ή εγκριτώς συμφωνίες. Και γιατί γίνονται αποδεκτές από την ώρα που γίνονται γνωστές. Τι σημαίνει? Αυτό σας είπα, ένας τρόπος εμπόρευσης, ένας τρόπος παραγωγής, αλλά και ένας τρόπος σκέψης παγκόσμιους, ανθρώποι οι οποίοι νομιμοποιούνται και να δίνουν σημασία στη ζωή τους γύρω από δύο ζητήματα, που είναι η κατανάλωση, η αύξηση της παραγωγής και η αύξηση της κατανάλωσης. Άμα θέλετε να εξηγήσετε γιατί υπάρχει αυτή η παθητικότητα στις κοινωνίες, παρόλο που εγώ δεν φωνώ και όταν είχαμε πριν κρίσεις οι κοινωνίες συνδυτικές και η Ελλάδα είχε σοβαρό ζήτημα νοηματοδότησης. Και πριν τα μνημόνια ήταν έτσι τα πράγματα. Και ίσως ήταν και χειρότερα. Γιατί τώρα το ζώο μπορεί να φέρει και λίγο ένα επαναστοχασμό στους ανθρώπους. Δεν λέω ότι έπρεπε να γίνει έτσι, αλλά λέω ότι γιατί βρίσκουν και τα κάνουν αυτά. Κάποια στιγμή εμείς που ασχολούμαστε όλοι μας πρέπει να συζητήσουμε γιατί βρίσκουν και τα κάνουν. Γιατί μπορούν και τα κάνουν. Επειδή έχουν τους μηχανισμούς, επειδή έχουν τα κράτη, επειδή ελέγχουν οι αντιστάσεις που βρίσκονται. Μήπως λοιπόν και οι αντιστάσεις μας είναι σε λάθος σημείο. Μήπως δηλαδή ο εχθρός έχει μπει ήδη μέσα. Μήπως τον φέρουμε μέσα μας, τον έχουμε σωματώσει ως αντιπρόταση συναλλακτική. Μήπως και αυτό πρέπει να το ξανασυζητήσουμε. Προσπαθώ με αγωνία να δω αν μπορεί έστω σε επίπεδο πρακτικής αντιπρότασης αυτής της δοκιμαστικής εφαρμογής της ΕΤΑ, της τριετής που λένε, αν υπάρχουν αντιστάσεις. Και πώς θα μπορούσαν να εκφραστούν. Ξέρουμε για τη Βαλόνια, για το Βέλγιο, για πώς το λένε, τη Βαλονία. Ξέρουμε για τη Βαλονία, ξέρουμε για τις αντιστάσεις, ξέρουμε ότι αν πέτυχε ή όχι κτλ. Ωραία. Θα μπει το θέμα, θα φτάσει το θέμα στην Συμβουλή. Γιατί κάποια στιγμή θα πρέπει τα τοπικά κοινοβούλια πρέπει να αποφασίσουν. Έτσι. Με την εμπειρία που έχουμε και με βάση τις συμπεριφορές που έχουν εμφανεί, ο Σαδάκης ψηφίστηκε σε κάτι, ψήφισε. Κάτι πήγε να ψηφίσει ο Πούλο, το Ευρωκοινοβούλιο κάτι έκανε κτλ. Έγιναν κουβέντες στους Δήμους. Εγώ γνωρίζω, ήμουν πρόσφατα καλεσμένος στην πόλη στο Δήμο της Λάρισσας. Υπάρχει ένα σχετικό κίνημα πάντως εισαγωγικά, το οποίο αμφισβητεί και μια, πώς το πω, ομόφωνη απόφαση του Περιφερειακού Συμβουλίου ενάντια στις διαδρομικές συμφωνίες. Υπάρχει, ναι. Αλλά έχουμε και άλλες εμπειρίες. Εγώ φέρνω τον προβληματισμό ότι η κοινωνία πρέπει να μπει σε κίνηση, θέλουμε να μπει σε κίνηση. Δεν έχω καμία εμπιστοσύνη, συγχωρήστε με, δεν έχω ούτε στην προηγούμενη κατάσταση και πριν το μνημόνιο και δεν έχω καμία εμπιστοσύνη στην κοινωνία η οποία εκφράζεται μέσα και αναθέτει στα κόμματα να τις λύσουν τα προβλήματα. Θεωρώ δηλαδή ότι αυτό το είδος η ανάθεση είναι ένα μέρος της παθητικότητας της κοινωνίας. Εγώ το πρότεινα και στη συνάντηση εδώ στην περιφέρεια της Λάρισσας, το πρότεινα και σε εσάς. Και δεν ξέρω αν τι δυνατότητα γενιάζει μεταφέρει στην Αθήνα. Μπορούμε εμείς για τα κάτω να γύρουμε ζήτημα, έχουμε και τριετές περιθώριο έχουμε, όπου μπορούμε, όπως μπορούμε, να βάλουμε ζήτημα ότι αυτό το θέμα πρέπει να μπει όχι στην ψηφοφορία του Ελληνικού Κοινοβουλίου, που είναι χαμένο το χέρι, αλλά να μπει στην κρίση της ελληνικής κοινωνίας. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει δημοψήφισμα. Μα θα μου πει για το προηγούμενο δημοψήφισμα. Δεν έχει σημασία. Εγώ θέλω μέσα από αυτή τη διαδικασία να μπορέσουμε να γίνει η κουβέντα στην κοινωνία, διότι αυτό είναι ένα δημοψήφισμα. Πρέπει να προηγηθεί και συζήτηση από αυτούς που ασχολούνται και η κοινωνία θα πρέπει να αναγκαστεί να πάρει θέση. Και ας μην τη λάβουν υπόψη. Δεν είδατε με τι εύσχυμο και εύκολο τρόπο χώρες και στριμώξανε την Βαλονία. Εάν ξαναμείνουμε στην αφήγηση ότι αυτό ότι θα μπορούσε, ξέρω εγώ, κάποια άλλη κυβέρνηση κτλ. Εγώ προσωπικά, όταν σας μίλησα πριν για το τέλος της δημοκρατίας και το κράτος πρόνοιας και την κοινωνία της πρόνοιας και γενικά αυτό το προστατευτισμό, νομίζω ότι ένα στοιχείο σημαντικό της εποχής μας είναι ότι καταραίει και αυτή η αφήγηση. Οπότε, καταραίοντας αυτή η αφήγηση, τι αφήνει πίσω, ποιος θα καλύψει το κενό αυτό της κατάρρευσης των κοινωνικών δομών, ποιος θα καλύψει το κενό
όλα αυτά τα κοινά που συζητάμε στην κατάρρευση του κράτους πρόνοιας, εάν το καλύψει κινηματικά η κοινωνία κατάλληλα, δημιουργώντας την αντιπρόταση. Και εκεί είναι που είναι και το μεγάλο ζήτημα. Αν μου επιτρέπετε. Εκεί είναι και το μεγάλο εμπόδιο και είναι και η μεγάλη δυσκολία. Να σταματήσω εδώ, να κάνουμε κουβέντα αν θέλετε, δεν ξέρω. Μερικά τεχνικά ζητήματα νομίζω ο Γιάννης τα περιέγραψε πάρα πολύ καλά, δεν έχει κανένα νόημα να τα πω και αυτά. Σαν μπορεί να τα διαβάσει κανείς, κάποιος έχει κανένα σε αυτή τη διαφορά.